Και ναι, ελάτε τώρα να προσγειωθούμε σε μια πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα που έχει να κάνει με τα παιδιά μας, μια πραγματικότητα που έχει να κάνει με μια μορφή αυτισμού. Μαριλίζα Χιώτη είναι κοντά μας, παιδοψυχολόγος. Καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα σας. Τι κάνεις, Μαριλίζα μου? Μια χαρά, μια χαρά. Λοιπόν, είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα, πριν από 2 Τετάρτες που συναντηθήκαμε, είχαμε κάνει μια εισαγωγή στον αυτισμό και ήταν πολλά και ενδιαφέροντα αυτά που μας είχες πει. Σήμερα λοιπόν θέλω να εξειδικευτούμε λιγάκι στο σύνδρομο Asperger. Το είπα σωστά? Έτσι. Ωραία. Όπως είπαμε και σε προηγούμενη εκπομπή, ο αυτισμός είναι ένα πολύ ευρύ φάσμα. Κάτω λοιπόν από την ομπρέλα του αυτισμού υπάρχει και η διάγνωση του συνδρόμου Asperger. Όμως υπάρχουν δύο κύριες διαφορές, δύο βασικές διαφορές μεταξύ κλασικού αυτισμού και συνδρόμου Asperger. Η πρώτη είναι ότι στο σύνδρομο Asperger η νοημοσύνη είναι φυσιολογική. Δηλαδή δεν καταλαβαίνει το παιδί του έχει κάποιο πρόβλημα. Λειτουργεί πολύ καλά. Έχει φυσιολογική νοημοσύνη και πολλές φορές η νοημοσύνη του είναι πάνω και από το μέσο όρο. Έτσι, δεν υπάρχει νοητική στέρηση. Και η δεύτερη βασική διαφορά είναι ότι η ομιλία δεν παρουσιάζει ούτε αυτή η καθυστέρηση. Δηλαδή το παιδί μιλάει κανονικά, μέχρι την ηλικία των 3-4 χρονών η ομιλία του έχει αναπτυχθεί πλήρως και πολλές φορές είναι πολύ καλύτερη, πολύ πλουσιότερο το λεξιλόγιο και από τα παιδιά της ηλικίας του. Ποια συμπτώματα έχει, τι σε κάνει να ανησυχείς λοιπόν και πού είναι το κακό σε όλο αυτό? Τώρα θα σας κακό, δεν μ' αρέσει. τα πω. Ποια είναι η ιδιαιτερότητα, δεν μ' αρέσει το κακό. Ναι, η ιδιαιτερότητα, οι διαταραχές υπάρχουν και είναι οι διαταραχές δηλαδή στην επικοινωνία, στη φαντασία και στην κοινωνικότητα υπάρχουν και εδώ, όπως και στον αυτισμό, αλλά είναι σαφώς υπιότερες και διαφορετικές, όπως θα δούμε παρακάτω. Ένα παιδί με αυτισμό είναι σαν να ζει στον κόσμο του, ενώ ένα παιδί με σύνδρομο Asperger ζει στον κόσμο μας, αλλά με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο, όπως θα δούμε παρακάτω. Η διάγνωση δεν γίνεται στα 2 και στα 3 έτη, όπως γίνεται στον αυτισμό, αλλά πολύ αργότερα, με μέσο όρο διάγνωση στα 8 έτη. Οι δάσκαλοι βέβαια και οι γονείς καταλαβαίνουν ότι η ανάπτυξη έτσι ακολουθεί ένα πολύ διαφορετικό δρόμο, αλλά τα στοιχεία που βλέπουν δεν τους παραπέμπουν στον αυτισμό. Και έτσι αυτά τα παιδιά συνεχίζουν να φοιτούν στο δημοτικό, στο γυμνάσιο και στο λύκειο καμιά φορά, χωρίς να έχουν πάρει διάγνωση. Αλλά τώρα, μια τυπική εικόνα, να δώσω μια τυπική εικόνα ενός παιδιού με σύνδρομο Asperger. Είναι η εξής. Είναι η εικόνα ενός παιδιού το οποίο μιλάει ασταμάτητα, με ένα πολύ εξειδικευμένο, επιστημονικό και εξεζητημένο λεξιλόγιο για πολύ ειδικά θέματα. Δεν μας κοιτάει στο πρόσωπο, αποφεύγει δηλαδή τη βλεμματική επαφή. Η έκφρασή του είναι ξύλινη, είναι ανέκφραστο, είναι κινητικά αδέξιο, σκουντουφλάει πάνω σε πράγματα, σε ανθρώπους και περπατάει στις μύτες των ποδιών. Αυτό είναι κάτι που πρέπει έτσι να κινήσει την περιέργεια των γονιών, έτσι, να το κοιτάξουν, να το δουν. Κοίτα, προσέξτε τώρα λεπτομέρειες, κυρίες και κύριοι, που εντάξει, εσείς βεβαίως το ξέρετε, εμένα πραγματικά με εκπλήσουν αυτά τα χαρακτηριστικά ίσως, ειδικά αυτό ο γρήγορος λόγος, ο έξυπνος λόγος, εγώ θα τα χαρακτήριζω εξειδικευμένος λόγος, αυτομάτως θα έβαζα δίπλα στο παιδί την τεμπέλα, είναι ένα πάρα πολύ έξυπνο παιδί. Μα είναι, καλπάζου μπορεί να σας είναι. κιόλας νοημοσύνης, εξυπνάδας. Μπορεί να έχει νοημοσύνη πάνω από το μέσο όρο, αλλά τώρα... Θα σας δώσω ένα ακόμα πιο εξειδικευμένο παράδειγμα, έτσι, για να μπούμε μέσα στο κλίμα, να κατανοήσουμε έτσι τι είναι το Asperger. Όπως είπαμε, ένα παιδί με σύνδρομο Asperger μιλάει. Αλλά μιλάω σημαίνει είμαι κοινωνιακός και είμαι επικοινωνιακός? Μάλλον όχι. Ένα κορίτσι 8 ετών με σύνδρομο Asperger βρίσκεται σε ένα σούπερ μάρκετ. Συναντάει έναν άγνωστο άντρα και χωρίς να του συστηθεί του λέει «Έχετε μηχανή που κουρεύει τον γκαζόν μάρκας τάδε?» Και αρχίζει ένας ακατάπαυστος μονόλογος με τα τεχνικά χαρακτηριστικά της μηχανής, τα πλεονεκτήματά της και τα μειονεκτήματά της. Ο άντρας προσπαθεί να δείξει στο παιδί ότι δεν ενδιαφέρεται, κοιτώντας το ρολόι του, συνεχίζοντας τα ψώνια. Το παιδί όμως, επειδή δεν καταλαβαίνει την εξωλεκτική επικοινωνία, συνεχίζει να μιλάει. Λοιπόν, όταν αυτός ο άντρας θα καταφέρει να ξεφύγει, θα αναρωτηθεί γιατί αυτό το παράξενο παιδί θεωρούσε ότι εμένα με ενδιέφεραν οι μηχανές που κουρεύουν τον γκαζόν. Γιατί δεν με κοίταξε ούτε μία φορά στα μάτια, γιατί με διέκοπτε συνεχώς και γιατί ήταν τόσο ανέκφραστο.
Η απάντηση βρίσκεται στο ότι στο σύνδρομο Asperger υπάρχει μια βαθιά δυσκολία στο να φέρει το παιδί να μπει στη θέση του άλλου, να κάνει σκέψεις για τις σκέψεις του άλλου και να κάνει σκέψεις και για τις δικές του σκέψεις. Ό,τι δηλαδή, συγγνώμη, ό,τι έρχεται στο μυαλό του εκείνη τη στιγμή, ό,τι ξυπνά, ό,τι θυμάται, το βγάζει, το λέει, το εκφράζει, το ξεστομίζει χωρίς να υπολογίσει όλες αυτές τις συνιστώσεις που μας είπατε. Όχι. Δεν μπορεί να τις κατανοήσει. Δεν κατανοεί κώδικες κοινωνικής συμπεριφοράς και γι' αυτό μπορεί να γίνει κουραστικό. Αλλά δεν καταλαβαίνει και κοινωνικές συμβάσεις και γι' αυτό μπορεί να γίνει προσβλητικό. Δηλαδή, μπορεί να περιγράψει μια κατάσταση η οποία είναι πραγματική. Αλλά όλοι εμείς οι νευροτυπικοί γνωρίζουμε ότι κάποια τέτοια σχόλια δεν πρέπει να κάνουμε. Για παράδειγμα, είναι ένας έφηβος στην ουρά ενός ταμείου με τη μητέρα του και λέει στην μπροστινή κυρία «Είσαστε πολύ χοντροί». Η μητέρα του λέει «Ζήτα αμέσως συγγνώμη». Και το παιδί αναστατώνεται και αρχίζει να φωνάζει «Μα γιατί, αφού είναι πολύ χοντρή». Τόσο τα συναισθήματα της ντροπής που βίωσε η μαμά, όσο και τα δυσάρεστα συναισθήματα που βίωσε η παχουλή κυρία, δεν έγιναν ποτέ αντιληπτά από το παιδί με σύνδρομο Asperger. Ίσα-ίσα που αναστατώθηκε γιατί του έγινε μια παρατήρηση, επίπληξη τη στιγμή που αυτό απλά έκανε έναν σαφή προσδιορισμό του όγκου της κυρίας. Γιατί επιτρέπεται να λέμε ότι κάποιος είναι λεπτός, αλλά απαγορεύεται να λέμε ότι είναι χοντρός? Αυτά τα πράγματα δεν μπορεί να τα καταλάβει το παιδί με σύνδρομο Asperger. Φέρεται σε όλους με τον ίδιο τρόπο. Αλλά σκεφτείτε τώρα πώς αυτό το παιδί μπορεί να λειτουργήσει στο σχολείο. Έτσι. Ναι. Όταν δεν καταλαβαίνει, ας πούμε, τους κοινωνικούς κανόνες, δεν καταλαβαίνει τις κοινωνικές συμβάσεις, αλλά αντιθέτως, όταν καταλάβει κάποιο κανόνα, έναν απλό κανόνα, για παράδειγμα, όποτε μου μιλάει η δασκάλα μου και με ρωτάει κάτι, απαντάω, τείνει να το εφαρμόζει άκαμπτα. Αλλά όταν εφαρμόζει ένα κανόνα άκαμπτα, αυτό αυτομάτως σε πετάει εκτός κανόνα. Για παράδειγμα, όταν μου λέει η δασκάλα μου, με ρωτάει κάτι, απαντάω πάντα. Δηλαδή, αν η δασκάλα ρωτήσει, ποιο παιδάκι έκανε αυτή την αταξία, τα υπόλοιπα παιδιά δεν θα απαντήσουν. Ενώ όμως το παιδί με σύνδρομο Asperger αμέσως πρόθυμα θα σπάσει τη σιωπή για να πει ποιος ήταν ο άτακτος. Γιατί πάρα πολύ απλά ο κανόνας λέει όταν με ρωτάει η δασκάλα, εγώ απαντάω. Βέβαια. Και άμα την ξέρω την απάντηση. Βέβαια. Ειδικά αν μη τι άλλο τότε. Έτσι αρχίζει το παιδί και γίνεται έτσι ο αστυνόμος της τάξης. Περιθωριοποιείται αυτομάτως. Τα υπόλοιπα δεν θέλουν να το κάνουν παρέα. Ενοχλεί τα παιδιά, αλλά ενοχλεί και τους δασκάλους. Γιατί το παιδί με Asperger συνεχώς διακόπτει το δάσκαλο για να τον διορθώσει για πράγματα τα οποία νομίζει ότι ο δάσκαλος έχει κάνει λάθος. Δηλαδή, θα πει η καθηγήτρια, πέτα αυτό στα σκουπίδια. Δεν είναι σκουπίδια, είναι καλάθι απορριμμάτων. Να ένα φορτηγό. Δεν είναι φορτηγό, είναι εξκαφέας. Και το κάνει αυτό συνέχεια. Είναι δηλαδή ακριβής και κυριολεκτή συνεχώς. Λίγο δύσκολη τη ζωή των άλλων. Ναι. Βέβαια, γι' αυτόν είναι απλά η αλήθεια του. Η καθαρή αλήθεια του. Ναι. Και νομίζω ότι μου είχε πει, συγγνώμη, διακόπτω, θα πάμε σε ρυθμίσεις. Η καθηγήτριά σου είχε σύνδρομο Asperger. Βέβαια. Γιατί ο δικός σας ο κόσμος είναι διαφορετικός. Γιατί εσείς νομίζετε ότι εγώ έχω ένα διαφορετικό κόσμο. Ναι, έλεγε για ποιο λόγο εμείς να θεραπευτούμε. Γιατί να μην έρθετε εσείς στο δικό μου κόσμο και να μην... γιατί να... Ναι. Θυμάμαι χαρακτηριστικά αυτό που μου έχεις πει με το τραπέζι. Η φράση που έχεις στα παιδιά ή σε όλους όσοι έχουν το συγκεκριμένο σύνδρομο είναι πολύ απλά πράγματα. Τα άφησες πάνω στο τραπέζι. Είναι για την κυριολεξία τους. Ναι. Που τείνουν να αντιλαμβάνονται τη γλώσσα κυριολεκτικά. Δηλαδή, αν πεις ένα παιδί με σύνδρομο Asperger, έλα να κάτσουμε στο τραπέζι, θα κάτσει στο τραπέζι. Πάνω στο τραπέζι και όχι στην καρέκλα δίπλα στο τραπέζι, να μην συνομούμε να κάτσουμε να φάμε. Πάνω στο τραπέζι. Έτσι. Είναι απλά τα πράγματα. Είναι απλά. Μπαίνουμε στη διαφημιστική ζώνη. Πάντα στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, να σας πούμε ότι είναι κοντά μας τα Hondo Center και τις 2 ώρες που είμαστε εμείς εδώ κοντά σας. Hondo Center, μία σημεία προσφορές. Hondo Center σε κάθε γωνιά της Αττικής, σε πάρα πολλές γειτονιές υπάρχει ένα Hondo Center που μπορείτε να ψωνίσετε. Για τον σύνδρομο Asperger, κυρίες και κύριοι, μιλάμε μαζί με την κυρία Μαριλίζα Χιώτη, είναι παιδοψυχολόγος. Πολλά και ενδιαφέροντα, πραγματικά ενδιαφέροντα αυτά που μας είπες, Μαριλίζα, και δείχνει όντως το δείκτη νοημοσύνης των παιδιών ή όσοι πάσουν από το συγκεκριμένο σύνδρομο. Θέλω να σε ρωτήσω. Ναι. Αφού δεν μπορούν να ξεχωρίσουν κάποια πράγματα,
Γιατί η αλήθεια τους είναι αυτή η σκληρή αλήθεια, δεν ξέρω αν το λέω καλά. Νιώθουν. Βέβαια και νιώθουν. Τι νιώθουν, Θα νιώθουν αγάπη, ερωτεύονται. Βέβαια, νιώθουν τα πάντα. Αλλά τι γίνεται, τα άτομα με σύνδρομο Asperger συγχέουν τα συναισθήματα των άλλων και δυσκολεύονται να εκφράσουν τα δικά τους. Βεβαίως και νιώθουν, απλά δυσκολεύονται να τα εκφράσουν και δυσκολεύονται να τα καταλάβουν και να τα αναγνωρίσουν όταν τα βλέπουν. Για παράδειγμα, στα παιδιά, μπορεί ένα νευροτυπικό παιδί με σύνδρομο Asperger, ένα νευροτυπικό παιδί, να θυμώσει με ένα παιδί με σύνδρομο Asperger και να φωνάξει στο παιδί με Asperger. Λοιπόν, το παιδί με Asperger, αντί να διερευνήσει ποιος είναι ο λόγος που το άλλο παιδί θύμωσε μαζί του, θα δείξει ανάμεσα στα φρύδια του και θα πει 11. Γιατί όταν συνοφριωνόμαστε, πολλές φορές... Οι δύο γραμμές που σχηματίζονται ανάμεσα εδώ, εκάθετες. Έτσι. Και αυτό στο μυαλό του παιδιού με σύνδρομο Asperger είναι 11. Αυτό βέβαια γίνεται στα πιο μικρά παιδιά, τα οποία έτσι ίσως είναι και λιγότερο λειτουργικά. Τώρα, τα πιο λειτουργικά παιδιά έτσι, μπορεί να κάνουν και παρατηρήσεις οι οποίες φτάνουν στο όριο της φιλοσοφίας. Επίσης, πολλοί άνθρωποι με σύνδρομο Asperger ήταν φιλόσοφοι. Δηλαδή, ο Wittgenstein, ένας φιλόσοφος που λέμε ότι είχε σύνδρομο Asperger. Θέλω να σας πω ένα παράδειγμα από την προσωπική μου έτσι, εμπειρία. Είχα μια ομάδα με κάποια παιδάκια που είχαν σύνδρομο Asperger. Λοιπόν, ένα μικρό παιδάκι παραπονιόταν επειδή η δασκάλα στο σχολείο το μαλώνει. Και μου λέει, 5 ετών έτσι, μου λέει, δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο η δασκάλα μου φωνάζει, αφού καταλαβαίνω το ίδιο, είτε τα λέει δυνατά, είτε τα λέει σιγά. Καταλαβαίνετε με πόσο τάκτ και με πόση ηρωνία θα είχε βάλει στη θέση του οποιονδήποτε νηπιαγωγό που νομίζει ότι μπορεί να φωνάζει σε ένα παιδάκι 5 ετών επειδή δεν έχει αντίλογο. Σκεφτείτε, κυρία Βίδου, το δικό σας το παιδί να σας έλεγε «Μαμά, γιατί μου φωνάζεις? Καταλαβαίνω το ίδιο, είτε μου τα λες σιγά, είτε μου τα λες δυνατά». Με είχε κολλήσει στον τοίχο, εννοείται. Αλλά η πηγή αυτού που έγινε αυτό το σχόλιο δεν ήταν κάποια βαθύτερη έτσι, φιλοσοφική αναζήτηση. Ήταν το ότι το παιδί δεν αναγνώρισε το συναίσθημα της καθηγήτριας, της δασκάλας. Εγώ βέβαια αναγνωρίζω και την ανικανότητά της. Όταν έχεις ένα τέτοιο παιδί με μια ιδιαιτερότητα, σαφώς δεν συμπεριφέρεις έτσι. Σε κανένα παιδί. Η αρχή μας στο σπίτι, ξέρεις ποια είναι, ξέρετε ποια είναι. Δεν φωνάζουμε. Δεν φωνάζουμε. Οπότε όταν κάποιος φωνάξει, γυρίζει η κόρη μου και μου λέει «Μαμά, γιατί φωνάζει?» Γιατί γενικά ακόμα και την όποια διαφωνία τη συζητάμε. Αλλά το παιδί με αυτισμό δεν ήξερε ότι η δασκάλα είχε νευριάσει. Τα παιδιά μεταξύ τους μπορούν να συνοηθούν που έχουν σύνδρομο Asperger, δηλαδή μπορούν να καταλάβουν πιο καλά το ένα το άλλο ή τους δυσκολεύει? Είναι πολύ πιο δύσκολο. Γιατί ο άνθρωπος με σύνδρομο δεν έχουν Asperger, κώδικες δηλαδή. Όχι, χρειάζεται πολύ βοήθεια. Δηλαδή πολλά πράγματα τον μπερδεύουν. Για παράδειγμα αυτό που είπατε, το να καταλαβαίνεις τη γλώσσα κυριολεκτικά. Αυτό μπερδεύει πάρα πολύ τα παιδιά με σύνδρομο Asperger. Όπως είπαμε πριν, μπορεί να πεις σε ένα παιδί «Έλα να κάτσουμε στο τραπέζι» και να κάτσει στο τραπέζι. Ή να πεις σε ένα παιδί «Μπορείς να μου φέρεις το μολύβι?» και θα σου απαντήσει «Μπορώ», αλλά δεν θα σου φέρει ποτέ το μολύβι. Γιατί θα σου πει ότι είναι στις δυνατότητές μου να πάρω το μολύβι και να το μεταφέρω σε αυτήν την απόσταση. Αλλά δεν μου έχεις πει να σου φέρω το μολύβι. Με ρώτησες αν μπορώ να σου φέρω το μολύβι και εγώ σου απάντησα ότι μπορώ. Πολύ λίγα πράγματα, γιατί ούτε συμβουλές μπορούμε να δώσουμε εδώ, δεν είναι αυτός ο ρόλος μας. Ο γονιός, μέσα από το σπίτι, τα αδέρφια παιδιών με το συγκεκριμένο σύνδρομο, πώς διαχειρίζονται την κατάσταση? Είναι πολύ πιο δύσκολο. Κοιτάξτε, από αυτό κάποιες τώρα... ώρες να είναι μόνο. Ναι, είναι πολύ δύσκολο, αλλά ακόμα πιο δύσκολη την κατάσταση το κάνει το γεγονός ότι αυτές οι παθήσεις έχουν κληρονομικότητα. Οπότε σε ένα σπίτι που υπάρχει ένα παιδί με σύνδρομο Asperger, είναι πολύ πιθανό να υπάρχει και ένας γονιός με σύνδρομο Asperger, ο οποίος είναι αδιάγνωστος. Και καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι ένας γονιός που έχει ήδη τη δυσκολία του να διαχειριστεί και ένα παιδί με δυσκολία. Αν από τα πρώτα σημάδια, από τα πρώτα χρόνια που εμφανίζει αυτά τα σημάδια, υπάρχει δίπλα του ειδικός, μπορεί και στη συνέχεια και φόρου ζωής πια να έχει μια κανονική ζωή? Φυσικά. Και ανάλογα βέβαια και σε ποιο
και πού στο φάσμα είναι το παιδί. Δηλαδή, αν είναι στην άκρη του φάσματος, φυσικά και μπορεί. Αν είναι στη μέση του φάσματος, ίσως να έχει περισσότερες δυσκολίες. Αλλά συνήθως αυτά τα παιδιά τα καταφέρνουν πολύ καλύτερα. Δεν είναι επικίνδυνα για τον εαυτό τους, με ποια έννοια? Ότι δεν υπολογίζουν. Δεν μπορούν να καταλάβουν, να κατανοήσουν τον κίνδυνο. Τον όποιο κίνδυνο. Μου είπατε νωρίτερα για το κοριτσάκι που μίλησε στο σούπερ μάρκετ. Αυτό το κοριτσάκι θα μπορούσε ένας οποιοδήποτε του πιάσει την κουβέντα να του πει: πάμε μια βόλτα. Φυσικά, φυσικά. Χρειάζεται μεγάλη πάντα, αφέλεια. θέλω να πω, φροντίδα. Άνθρωπο ενήλικα δίπλα. Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Όπως σας είπα, η καθηγήτριά μου στο πανεπιστήμιο έχει 4 παιδιά. Είναι παντρεμένη και έχει 4 παιδιά. Και τα 4 έχουν σύνδρομο? Τα 3. Τα 3. Τα 3. Γνώριζε και το έκανε. Δηλαδή τώρα εδώ τίθεται άλλο θέμα. Άλλο δίλημμα μου έρχεται στο μυαλό, αλλά δεν μπορείς να απαντήσεις σε κάτι τέτοιο. Φυσικά και γνώριζε, αλλά δεν θεωρούσε ότι ότι είναι κάτι πολύ άσχημο με το να έχεις αυτισμό, με το να έχεις σύνδρομο Asperger. Να σας πω και για ένα άλλο πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό των ατόμων με σύνδρομο Asperger, είναι ότι έχουν την τάση τους, όπως σας είπα, να επικεντρώνουν σε κάποιο ειδικό ενδιαφέρον και να γίνονται εξαιρετικά ειδικοί σε αυτό. Αλλά πολλές φορές τα ιδιαίτερα ενδιαφέροντά τους δυσκολεύουν τη λειτουργία μιας οικογένειας. Φερρυπίν, ένα παιδί ασχολείται αιμονικά με τα τρένα, με τους δεινόσαυρους, με τους πλανήτες ή με τις ηλεκτρικές συσκευές. Αυτό μπορεί να μεταφραστεί ότι ένα παιδί, ας πούμε, που έχει κόλλημα με τις ηλεκτρικές συσκευές μπορεί να αναγκάζει τους γονείς τους να πηγαίνουν 2 και 3 και 4 φορές την ημέρα σε ένα κατάστημα που έχει ηλεκτρικές συσκευές. Γιατί θα θέλει να κάτσει να τις εξετάσει με τις ώρες. Μπορεί να πάνε μια επίσκεψη το βράδυ σε ένα σπίτι και το παιδί, αντί να συστηθεί στους οικοδεσπότες, να τρέξει μέσα στο σπίτι τους, να αρχίσει να ανοίγει ντουλάπια και να ψάχνει τις ηλεκτρικές συσκευές. Υπάρχουν δηλαδή έτσι αρκετά μεγάλες δυσκολίες. Κάποια μπορεί να φαίνονται και να ακούγονται χαριτωμένα, κάποια όμως μπορεί να δυσκολέψουν τη ζωή κάποιων άλλων. Ναι. Επίσης, εντάξει, τα ιδιαίτερα ενδιαφέροντα όμως εξυπηρετούν κάποιους σκοπούς στα παιδιά με σύνδρομο Asperger. Τα παιδιά με Asperger είναι επιρρεπείς στο παθολογικό άγχος. Δηλαδή, οι μυρωδιές, τα αγγίγματα, τα σπροξήματα μπορεί να είναι τραυματικές εμπειρίες για έναν άνθρωπο με σύνδρομο Asperger. Γιατί οι ίδιοι λένε ότι οι αισθήσεις τους νιώθουν 4 φορές παραπάνω από εμάς. Έτσι λένε οι ίδιοι. Και τι κάνουν? Για να μπορέσουν να μειώσουν το επίπεδο του άγχους τους, κάνουν βουτιά μέσα στο ιδιαίτερο ενδιαφέρον τους. Έτσι, το πόσο ένα παιδί ασχολείται με τρένα, δεινόσαυρους, ηλεκτρικές συσκευές, όλα αυτά, είναι ένα μέτρο για να καταλάβουμε πόσο μεγάλο άγχος βιώνει αυτό το παιδί. Είναι πολύ γενναία παιδιά. Αυτά που μου περιγράψατε είναι πολύ γενναία παιδιά, έχουν το θάρρος της γνώμης τους, χωρίς να το καταλαβαίνουν. Μπαίνουν μέσα στην ουσία του φόβου τους ή του προβλήματός τους, όπως μας είπατε τώρα, του άγχους τους, και έχουν τρόπους διαφυγής και διεξόδου. Προλαβαίνω να σας διαβάσω ένα απόσπασμα από μια Έχουμε μισό λεπτό, βεβαίως. Ναι, εντάξει, λοιπόν, χρησιμοποιούν τα ιδιαίτερα ενδιαφέροντα και επειδή κάποιες φορές νιώθουν άσχημα απέναντί μας. Και λέει κάποιος: είχα έντονα την ανάγκη να κάνω ερωτήσεις σχετικά με τις πολιτείες των ΗΠΑ, γιατί ένιωθα ότι δεν μπορούσα να μιλάω όπως μιλάνε οι φυσιολογικοί άνθρωποι, ούτε μπορούσα να λαμβάνω μέρος στις συζητήσεις τους, εφόσον δεν τους καταλάβαινα. Όλοι οι υπόλοιποι μιλούσαν χωρίς να καταβάλουν προσπάθεια. Ο λόγος τους κυλούσε ομαλά σαριάκι, και εγώ ένιωθα πολύ κατώτερη, αποκλεισμένη και λιγότερο σημαντική. Έπρεπε όμως να αντισταθμίσω τις αδυναμίες μου και δεν υπήρχε καλύτερος τρόπος από το να δείξω σε όλους ότι ξέρω όλες τις πολιτείες, τη θέση τους στο χάρτη και το σχήμα τους. Ήθελα να δείξω σε όλους πόσο έξυπνοι ήμουν στην πραγματικότητα. Εξαιρετικό. Αληθινό, τρυφερό, με αγωνία. Την αγωνία του. Είμαι σαν και εσάς. Είμαι το ίδιο έξυπνη. Ναι. Ίσως και πολύ περισσότερο. Μπράβο, Μαριλίζα. Πάρα πολύ ωραία παρουσίαση του σημερινού θέματος. Μαριλίζα Χιώτη,